ξέρετε όλη η Θεσσαλονίκη, η Λεωφόρος Βασιλής της Όλγας. Εγώ τουλάχιστον όταν γεννήθηκα ήταν ακόμα ο Λεωφόρος Βασιλής της Όλγας. Επομένως, αυτή η χειρονομία της ομάδας των Ελληνόφωνων Ρώσων και των κοινοτήτων των Ελλήνων της Ρωσίας να τοποθετήσει το άγαλμα της Βασίλισσας των Ελλήνων και Μεγάλης Δούκισσας της Ρωσικής Αυτοκρατορίας είναι η τελευταία πράξη ενός πολύ σημαντικού έργου που έκανε αυτή η γυναίκα. Πρέπει εδώ να πω βέβαια το ότι η ιστορία δεν διαγράφεται. Στην Ελλάδα είχαμε βασιλεία για πολλά χρόνια. Βασιλεία η οποία εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα. Δεν είχαμε ποτέ ούτε τίτλους τιμής, ούτε τέτοια πράγματα που είχαν οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό ήταν η ιστορία μας, αυτή έχουμε. Με το δημοψήφισμα στην χώρα το 1974 ξεκαθάρισε αυτή η ιστορία, έφυγε η βασιλεία και τέτοιες χειρονομίες που αποτείουμε φόρο τιμής σε ιστορική μνήμη δεν υποδηλώνονται με τίποτα, οποιαδήποτε σχέση με την βασιλεία. Αυτά θέλω να πω. Παντε χαιρόμαστε.